Παντού οι άνθρωποι κάνουν επιλογές περισσότερο συνδεμένες με τις αξίες τους. Απλοποιούμε τις ζωές μας, αγοράζουμε λιγότερο και ζούμε περισσότερο, επειδή ξέρουμε ότι η γη παρέχει αρκετά για να ικανοποιήσει τις ανάγκες όλων, αλλά όχι την απληστία όλων. Κάνουμε ανακύκλωση, επειδή ξέρουμε ότι η πόλη της γης είναι περιορισμένη και ότι πρέπει να μοιραστούμε αυτούς τους πόρους με αυτούς που δεν έχουν έρθει ακόμα. Αγοράζουμε αγαθά δίκαιες εργασίας και δίκαιο εμπορίου προκειμένου να είμαστε δίκαιοι. Αγοράζουμε βιολογικά για να κρατήσουμε τα χημικά μακριά από το έδαφος και από το νερό μας, για να προστατεύσουμε την άγρια ζωή, για να προστατεύσουμε τους αγρότες και τα παιδιά τους και για να διατηρήσουμε τους οργανισμούς μας υγιείς. Κάνουμε οικονομία στο νερό, δεν σπαταλάμε ενέργεια και απορροφάμε από τη δύναμη της μητέρας φύσης, επειδή συνειδητοποιούμε πως όταν κάνουμε αλληλένδετες επιλογές, όχι μόνο δημιουργούμε καλύτερες ζωές για τους εαυτούς μας, δημιουργούμε έναν καλύτερο κόσμο για όλους. Αλλά υπάρχει μια αλληλένδετη επιλογή που συχνά παραβλέπεται. Είναι μια από τις πιο εκτεταμένες προσωπικές, πρακτικές και ηθικές επιλογές που μπορείτε να κάνετε. Με αυτή την επιλογή μπορούμε να βοηθήσουμε, να ταΐσουμε τους εαυτούς μας και κάθε πειρασμένο άνθρωπο στον πλανήτη, να σταματήσουμε την αποδάσωση, να επαναφθονήσουμε τα δέντρα του βορρά και να σώσουμε τα τροπικά μας δάση που εξαφανίζονται, να αναζωογονήσουμε τα αγροτικά μας τοπία και να σώσουμε τις μικρές φάρμες, να σταματήσουμε τον κύριο παράγοντα μόλυσης νερού και τον κύριο παράγοντα σπατάλες νερού, να ξαναγεμίσουν οι ωκεανοί μας με υποβρύχιους κόσμους γεμάτους ζωή και κίνηση, να κάνουμε τον καρκίνο και τις καρδιακές παθήσεις σπάνιο φαινόμενο αντί για συνηθισμένο, και να επιστρέψουμε τις άγριες εκτάσεις στους νόμιμους ιδιοκτήτες τους. Αυτή η πανίσχυρη επιλογή μπορεί να γίνει από τον καθένα, καθημερινά, από εσάς, αυτή τη στιγμή, με αυτό. Vegan. Για τους ανθρώπους, για τον πλανήτη, για τα ζώα. Για τους ανθρώπους. Όλοι είμαστε αλληλένδετοι. Οι επιλογές που κάνουμε επηρεάζουν όχι μόνο τις ζωές μας, αλλά και τις ζωές των άλλων ανθρώπων. Εάν χρησιμοποιούμε περισσότερα από όσα μας αναλογούν, παίρνουμε από άλλους ανθρώπους και από αυτούς που δεν έχουν έρθει ακόμα. Σε αυτή την εποχή, σε έναν κόσμο αυθονίας, είναι δύσκολο να γίνει κατανοητό το πώς σε όλο τον κόσμο σχεδόν 1 δισεκατομμύριο άνθρωποι πεινάνε και 40.000 πεθαίνουν από την πείνα κάθε μέρα. Αυτό δεν συμβαίνει επειδή δεν υπάρχει αρκετή ποσότητα για όλους. Αυτό συμβαίνει επειδή ενώ οι άνθρωποι λιμοκτονούν, σπαταλάμε τεράστιες ποσότητες σιτηρών για να ταΐσουμε αγελάδες, γουρούνια, κοτόπουλα και άλλα ζώα ώστε να ικανοποιήσουμε την επιθυμία μας για κρέας, γάλα και αυγά. Ο πλανήτης παράγει περιορισμένες ποσότητες τροφίμων. Ενώ ο ανθρώπινος πληθυσμός αυξάνεται συνεχώς, η μικρή έκταση των εδαφών στα οποία μπορεί να καλλιεργήσουμε τρόφιμα μένει στάσιμη. Επειδή η εκτροφή ζώων για τροφή απαιτεί πάρα πολύ έδαφος, νερό και άλλους πόρους, η γη θα ήταν σε θέση να συντηρήσει μόνο 2 δισεκατομμύρια ανθρώπους περίπου με μια διατροφή βασισμένη στο κρέας και στα γαλακτογονικά. Με ένα παγκόσμιο πληθυσμό σχεδόν 7 δισεκατομμύρια ανθρώπων, είναι εύκολο να δούμε ότι πρέπει να βρούμε έναν καλύτερο τρόπο. Οι vegan επιλογές υποστηρίζουν έναν κόσμο που όλοι μπορούν να τραφούν. Οι vegan επιλογές απαιτούν μόνο ένα μέρος του εδάφους και πολύ λιγότερους πόρους από αυτούς που απαιτούνται για να παραχθούν ζωικά προϊόντα. Η εξίσωση είναι απλή. Όσο λιγότερα ζωικά προϊόντα καταναλώνουμε, όσο περισσότερους ανθρώπους μπορούμε να ταΐσουμε. Εάν αγνοήσουμε αυτό το απλό γεγονός, όλο και περισσότεροι άνθρωποι θα πεινάνε, καθώς ο παγκόσμιος πληθυσμός συνεχίζει να αυξάνεται. Οι vegan επιλογές προωθούν επίσης τη δική μας υγεία και την υγεία των άλλων. Η νούμερο 1 αιτία θανάτου παγκοσμίως, καρδιοπάθειας και καρκίνος, συνδέονται σημαντικά με την κατανάλωση ζωικών προϊόντων. Οι vegan επιλογές συμβάλλουν στην εξάλληψη αυτών των ασθενειών και αρνούνται να συμβάλλουν στην κρυμακούμενη διάδοσή τους σε όλο τον κόσμο, καθώς οι ζωικά βασισμένες διατροφές στηρίζονται σε άλλες χώρες και στους φτωχούς. Εκατομμύρια ανθρώπων, αντί να υποστηρίξουν την εξάπλωση των ασθενειών και της πείνας, αναλαμβάνουν την προσωπική τους ευθύνη. Γίνονται η αλλαγή που θέλουν να δουν στον κόσμο. Οι vegan επιλογές τους επιμικρύνουν και βελτιώνουν τις ζωές τους, ελαφρύνουν το φορτίο του πλανήτη
και κάνουν μια ζωτική δέσμευση με τις μελλοντικές γενναίες. Για τον πλανήτη. Οι vegan επιλογές διατηρούν το έδαφος, το νερό και την ενέργεια. Στην πραγματικότητα, η εκτροφή των ζώων για τροφή απαιτεί τόσους πολλούς πόρους που οι vegan επιλογές είναι ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα που μπορείτε να κάνετε ως άτομο για να βοηθήσετε να σωθεί ο πλανήτης. Ένας από τους κυριότερους παράγοντες στην παγκόσμια κλιματική αλλαγή είναι η εκτροφή ζώων για τροφή. Σωστά! Ενώ ενθαρρυνόμαστε να αλλάξουμε τις λάμπες μας και να οδηγούμε υβριδικά αυτοκίνητα, τα Ηνωμένα Έθνη διαπίστωσαν ότι η εκτροφή ζώων για ανθρώπινη κατανάλωση συμβάλλει στο φαινόμενο του θερμοκηπίου περισσότερο από όλα τα αεροπλάνα, τα αυτοκίνητα και τα φορτηγά του πλανήτη σε συνδυασμό. 40% περισσότερο. Για να ταϊστούν και να πιούν νερό τα εκτρεφόμενα ζώα, χρειάζονται τεράστιες ποσότητες νερού. Για να παραχθεί μόνο ένα κιλό κρέατος, απαιτούνται κατά μέσο όρο 20.000 λίτρα νερού. Ένα λίτρο γάλακτος αγελάδας, 5.000 λίτρα νερού. Απλά κάνοντας vegan επιλογές, μπορείτε να σώσετε περισσότερα από 5 εκατομμύρια λίτρα νερού κάθε χρόνο. Αυτό είναι τόσο πολύ νερό που ένας vegan θα μπορούσε να αφήσει τον ντους ανοιχτό 24 ώρες τη μέρα, 365 μέρες το χρόνο και παρόλα αυτά δεν θα μπορούσε να σπαταλήσει τόσο νερό όσο κάποιος που τρέφεται από μια ζωικά βασισμένη διατροφή. Πολλοί από εμάς ανακυκλώνουν χαρτί επειδή θέλουμε να σώσουμε τα δέντρα. Αλλά το νούμερο ένα αίτιο για την κοπή των δέντρων, συμπεριλαμβανομένης της καταστροφής του τροπικού δάσους, είναι η αποψήλωση του εδάφους για να παραχθούν τρόφιμα για τα εκτρεφόμενα ζώα. Σε ένα μόνο χρόνο, ένας vegan σώζει ένα ολόκληρο στρέμμα με δέντρα, που ισούται με εκατομμύρια κομμάτια χαρτιού. Τα δισεκατομμύρια ζώα που εκτρέφονται ως τροφή όχι μόνο χρησιμοποιούν το μεγαλύτερο μέρος του νερού μας και τρώνε το μεγαλύτερο μέρος των τροφών μας, αλλά και τα αποβάλλουν σαν περιττώματα. Στη ΣΥΠΑ, τα εκτρεφόμενα ζώα παράγουν 130 φορές περισσότερα περιττώματα από ολόκληρο τον ανθρώπινο πληθυσμό, 40 τόνοι το δευτερόλεπτο. Το δευτερόλεπτο! Αυτό είναι αρκετό για να ξαναχτίζονται οι ουρανοξύστες του Ντένβερ κάθε 24 ώρες από περιττώματα. Αυτά τα συγκεντρωμένα λίμματα μολύνουν το νερό μας, καταστρέφουν το έδαφος μας και μολύνουν τον αέρα μας. Έχουμε ξεχάσει ότι οι ωκεανοί κάποτε ξεχύλιζαν από ζωή. Οι φάλαινες, τα δελφίνια και οι θαλάσσιες χελώνες ήταν συνηθισμένα και άφθονα. Τα ψάρια ήταν τόσο άφθονα που τα νερά έρεαν και άφριζαν γεμάτα ζωή. Αλλά τώρα οι ωκεανοί μας πεθαίνουν. Η βιομηχανική αλεία έχει προκαλέσει μια παγκόσμια μείωση στους πληθυσμούς των ψαριών που τείνουν στην εξάλληψη στα περισσότερα μέρη του ωκεανού. Ογκώδη δίχτυα, μήκους χιλιόμετρων, ξύνουν τα βάθη των ωκεανών, σκάβουν αδιακρίτως και προκαλούν ασφυξία σε οτιδήποτε πιάνουν. Χελώνες, φώκες, δελφίνια, φάρελες και δισεκατομμύρια ψαριών που πασχίζουν. Και οι βιομηχανικές καλλιέργειες ψαριών και γαρίδων δημιουργούν νεκρές περιβαλλοντικές ζώνες. Τεράστιες ποσότητες συγκεντρωμένων αποβλήτων από αυτά τα βιομηχανικά εκτροφεία καταστρέφουν το βυθό των ωκεανών και τη ζωή που υπάρχει σε αυτόν. Αλλά δεν είναι πολύ αργά. Φανταστείτε έναν κόσμο με καθαρό αέρα, καθαρό νερό, εκατομμύρια εκατομμυρίων στρεμμάτων με επαναφυτευμένα δάση και αθισμένα λιβάδια. Ωκεανούς που ξεχυλίζουν από ζωή και κίνηση και απέραντες εκτάσεις άγριας γης που επιστρέφονται στη φύση και στα άγρια ζώα που κάποτε την αποκαλούσαν σπίτι τους. Οι vegan επιλογές λειτουργούν έτσι ώστε όλα αυτά μια μέρα να είναι πάλι ο κόσμος που όλοι μοιραζόμαστε. Για τα ζώα. Προκειμένου να ταϊστούν εκατοντάδες εκατομμύρια άνθρωποι με ζωικά προϊόντα, οι γραμμές των εργοστασίων πρέπει να κινηθούν γρήγορα. Πολύ γρήγορα. Σε όλο τον κόσμο, κάθε χρόνο, σκοτώνουμε περισσότερα από 50 δισεκατομμύρια εκτρεφόμενα ζώα και εκατοντάδες δισεκατομμύρια θαλάσσιων ζώων. Σκοτώνουμε δεκάδες εκατομμύρια τρομαγμένα και ανυπεράσπιστα ζώα κάθε ώρα της κάθε μέρας. Πώς μπορεί η πλειοψηφία των ανθρώπων στον πλανήτη να αισθάνεται ότι είναι λάθος να κακοποιούνται και να σκοτώνονται ανέτια ανυπεράσπιστα ζώα και την ίδια στιγμή η πλειοψηφία των ανθρώπων στον πλανήτη να συνεχίζουν να κακοποιούν και να σκοτώνουν ανέτια ανυπεράσπιστα ζώα για να τα φάνε? Γιατί αυτή η ασυνέπεια? Είναι ώρα να κάνουμε τη σύνδεση. Όταν κάνετε vegan επιλογές, στέκεστε υπέρ των πιο αδυνάτων από εμάς. Αυτών που στηρίζονται εξ ολοκλήρου στη δυνατότητά σας να δείχνετε συμπόνια.
Στέκεστε υπέρ των εκτρεφόμενων ζώων και αρνείστε να πληρώνετε άλλους για να βλάπτουν για εσάς. Στέκεστε υπέρ των εκατομμυρίων άγριων ζώων που παραγωγίζονται και σκοτώνονται άγρια για να κάνουν χώρο για τα εκτρεφόμενα ζώα και να φέρουν κέρδη. Και βοηθάτε να αναδημιουργηθούν οι άγριες εκτάσεις που είναι το σπίτι τους. Οι περισσότεροι από εμάς έχουν την ευκαιρία να γνωρίσουν ένα ζώο. Όταν τα γνωρίσετε, γρήγορα διαπιστώνετε ότι κάθε ένα έχει τη δική του προσωπικότητα, τις δικές του ιδιορυθμίδες, τους δικούς του τρόπους. Μπορείτε να καταλάβετε πότε είναι χαρούμενα, ή λυπημένα, ή φοβισμένα. Και μερικές φορές ξεχνάμε ότι αυτό είναι αλήθεια για όλα τα ζώα. Και οι περισσότεροι από εμάς έχουν αισθανθεί την απεριόριστη αγάπη ενός ζώου. Αυτό το βαθύ δεσμό που φαίνεται να υπερβαίνει τις ανθρώπινες επαφές μας. Μιλάμε στα σκυλάκια στα γατιά μας και κάποιες φορές συνδυόμαστε μαζί τους βαθύτερα από ό,τι με τον καθένα. Μας αγαπάνε και τα αγαπάμε. Μπορείτε να νιώσετε αυτή τη σύνδεση ξανά και ξανά, δίνοντας την αγάπη σας σε κάθε ζώο, σε αυτά που αποκαλούμε κατοικίδια, στα άγρια ζώα και σε αυτά που υποφέρουν σε φάρμες και βιομηχανικά εκτροφεία. Κάντε vegan επιλογές για να ταυτιστείτε με την αληθινή αγάπη σας για τα ζώα. Επεκτείνετε τον κύκλο της συμπόνιας σας και η αγάπη θα έρθει πίσω σε εσάς χίλιες φορές. Κάθε μια από τις επιλογές μας στο παρελθόν βοήθησε να δημιουργήσουμε τον κόσμο που ζούμε σήμερα. Και κάθε μια από τις επιλογές μας από αυτή τη στιγμή και έπειτα θα βοηθήσει να δημιουργήσουμε τον κόσμο το αύριο. Υπάρχει τρόπος να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο κόσμο. Έναν κόσμο στον οποίο όλοι θα θέλαμε να ζούμε. Έναν κόσμο που οδηγείται από την έμφυτη καλοσύνη των ανθρώπων και τις αξίες τους για δικαιοσύνη, ευγένεια και συμπόνια. Για τους άλλους ανθρώπους, για τον πλανήτη, για τα ζώα. Καθημερινά καλείστε να κάνετε επιλογές. Ζήστε τις αξίες σας. Αλλάξτε τον κόσμο. Είναι τόσο απλό.